Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε στο Πιτσιρίκι Πιτσι! Σας μιλάω φυσικά εγώ, ο θερμός Αυτάκιας. Λοιπόν, σήμερα έχουμε να σχολιάσουμε μια καινούργια γρίπη που παρουσιάστηκε των πουλερικογουρουνιών. Λοιπόν, ιδιαίτερο ζώο είναι τα γουρούνια που πετάνε. Λοιπόν, μεταβιβόμαστε κατευθείαν στο κοντινότερο νοσοκομείο. Συγγνώμη, φίλος, είσαι ο θερμός Ματάκιας. Συγγνώμη. Μεταφερόμαστε στο νοσοκομείο, στο οποίο είναι η κουνιστή Ουρίτσα, η οποία είναι γιατρός και ειδικός. Νοσηλεύεται πάνω στην νόσο, έχει να μας πει. Σε σένα, κουνιστή Ουρίτσα. Ναι, θερμή Ματάκια, θέλω να σε διορθώσω. Είναι η γρήπη των πουλεροχείρων και όχι των πουλερών. Πώς το πες? Γουρουνιών. Ναι, χείρων λοιπόν. Καταρχάς, θα αρχίσουμε με τα συμπτώματα. Βγάζετε πολλούς κάλους. Ιδιαίτερα στο κούτελο. Είναι θλιβερό. Ναι, επίσης, η μύτη σας γίνεται πλάκα, δεν έχετε μύτη, σας πέφτει. Σαν το Voldemort. Κάπως έτσι, ναι. Μπορεί τα μαλλιά σας να πάρουν διάφορες αποχρώσεις. Τέλος πάντων, ας αφήσουμε τα συμπτώματα. Τώρα λύσεις για να ξεπεράσετε αυτή τη γρίπη. Πρέπει να βράσετε πόδια πάπιας και να τα τρίψετε πάνω σας. Ναι, οκ. Λοιπόν, επίσης χρειάζεται να πίνετε πολύ μπύρα. Βοηθάει στην αποτοξίνωση των κάλων. Λοιπόν, προς το παρόν αυτά ξέρουμε. Γυρίζω πίσω σε ένα θερμεματάκια. Ευχαριστούμε κουνιστή Ουρίτσα για αυτή την πολύ σύντομη ενημέρωση πάνω στην νόσο. Τώρα θα μεταβούμε κατευθείαν στο κοντινότερο νοσοκομείο, όπου βρίσκεται ο συμπαρουσιαστής μου, θερμός Αυτάκιας, ο οποίος έχει προσβληθεί από την νόσο και είναι σε πολύ βαριά κατάσταση. Σε σένα, θερμή Αυτάκια. Γεια σου, θερμέ Ματάκια. Δυστυχώς κόλλησα από έναν τζαμά τη γρίπη των χείρων γουρουνιών πουλερικών και με δάγκωσε ένα επτάμενο γουρούνι που είχε δαγκώσει πρώτα το τζαμά και μετά κόλλησα εγώ από το τζαμά και που λες δεν έχω μύτη, έχω τρελαθεί που λες. Η μύτη μου είναι επίπεδη, δεν ξέρω τι να κάνω. Δεν ξέρω, έχω βγάλει και ουρά ακόμα. Τα μάτια μου έχω κάλους στο μέτωπο, πώς γίνεται αυτό? Και που λες έχω κάλους στο μέτωπο, τα μαλλιά μου είναι κίτρινα, δεν ξέρω τι άλλο να πω, για κάποιο λόγο πεινάω πολύ και πάω εκεί στα λασπόνερα και κλειέμαι. Δεν ξέρω. Είναι κάτι δράκι στην κουζίνα. Ιουπι. Σε σένα, θερμέ Ματάκια. Ευχαριστούμε για αυτή την πολύ σύντομη ενημέρωση, θερμέ Αυτάκια. Προφανώς έχεις κάποιες παραισθήσεις. Λοιπόν, ελπίζουμε σύντομα να γίνει καλύτερα ο συμπαρουσιαστής μας και να βρεθεί μία λύση και ένα φάρμακο σε αυτή την πολύ σημαντική νόσο. Ήμασταν πάλι μαζί σας από το Πιτσιρίκι Πιτσι! Γεια σας.